Θα ήθελα να δούμε, παρακαλώ, τους κριτές της κατηγορίας αυτής και όσο ανεβαίνουν στη σκηνή, ελπίζω, η κυρία Λένα Βαλαβάνη και ο κύριος Λάζαρος Καραγιαννίδης, πάμε να δούμε τις υποψήφιες. Σε αυτό το χώρο, μία άλλη απόφοιτη του Pierce, που μας έμαθε, εμάς τις γυναίκες, να αγωνιζόμαστε και να κερδίζουμε. Επίσης, ήθελα να ευχαριστήσω την Σοφία και όλη την Επιτροπή των καταπληκτικών αυτών γυναικών, νέων γυναικών, που εμπνέουν οι ίδιες και είναι μοντέλα οι ίδιες για αυτό που κάνουν. Εγώ το έζησα όντας η πρώτη γυναίκα στον κλάδο μου των αυτομάτων συστημάτων, το οποίο ήταν κάτι εντελώς ανδροκρατούμενο, και επίσης σαν καθηγήτρια στο MIT στην έδρα Boeing, που ήμουνα η δεύτερη μόνο στο τμήμα και δεν υπήρχαν role models, ακούστηκε και αυτός ο όρος, πράγματι, διότι μέχρι τότε η πρώτη γυναίκα στο τμήμα μου ντυνόταν σαν άνδρας. Και επομένως οι γυναίκες φοβόντουσαν να ακολουθήσουν. Εγώ όμως συνέχισα να είμαι γυναίκα, όπως γεννήθηκα και ντυνόμουν σαν γυναίκα, και έτσι ενέπνευσα πάρα πολλές γυναίκες και να έρθουν στην αεροναυτική και αστροναυτική που ήμουνα, αλλά και στον ρόλο καθηγητριών. Είμαι απόλυτος εκφραστής και επιβεβαιώνω την πολυδιάστατη φύση της γυναίκας. Εγώ θα σας ανακοινώσω λοιπόν ποια είναι η γυναίκα που κατακτά αυτό το βραβείο. Τις έχω θαυμάσει μία-μία, τις έχω αναλύσει όντας κριτής, τις έχω θαυμάσει. Η γυναίκα λοιπόν που κατακτάει αυτό το πολύτιμο βραβείο, που σημαίνει πολλά, είναι η σπουδαία γυναίκα επιστήμονας, είναι η σπουδαία γυναίκα παράλληλα σύντροφος, παράλληλα μητέρα, παράλληλα πολύ καλή κόρη, παράλληλα παράδειγμα στην κοινωνία, παράδειγμα αλτρουισμού. Όλες αυτές οι γυναίκες στην επιστήμη αισθάνουν μια τεράστια ταύτιση. Δηλαδή, τις έχω όλες μέσα στην καρδιά μου και θέλω να τονίσω αυτό που είπατε, ότι οι γυναίκες είναι πολύ άξιες. Δεν θέλω να πω πιο άξιες από τους άντρες, δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία, αλλά είναι πραγματικά άξιες και πρέπει να πάνε μπροστά τον κόσμο μας. Για να πάνε όμως θα μου ανοίξετε το φάκελο. Η νικήτρια είναι η κυρία Αλεξάνδρα Τουρουτόγλου. Τέλεια. Αλεξάνδρα. Η πιο εξαιρετική μεταξύ των εξαιρετικών όλων υποψηφίων είναι καθηγήτρια νευρολογίας στο Χάρβαρτ και διευθύντρια νευροαπεικόνησης στην κλινική άνοια στο Γενικό Νοσοκομείο Μασαχουσέτης. Είναι γεμάτη διακρίσεις από το NIH, που είναι ο ναός της επιστήμης. Το 2016 ανακάλυψε ηλικιωμένους με νεανικούς εγκεφάλους. Τα ευρήματα απέκτησαν παγκόσμιο ενδιαφέρον με αναφορές και από τα μέσα, το BBC και τα New York Times. Το 2021 εκλέγεται πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Βιοεπιστημόνων των Ηνωμένων Πολιτειών και το 2023 τα Ηνωμένα Έθνη την προσκάλεσαν ως κεντρική ομιλήτρια για την νόσο Αλτσχάιμερ. Την ίδια χρονιά τιμήθηκε με το βραβείο Harvard Άννη Κλιμπάνσκι ως ανερχόμενη κορυφαία γυναίκα επιστήμονας. Πού είναι? Βίντεο, η Αλεξάνδρα. Καλησπέρα από Βοστόνη. Θα ήθελα πολύ να βρίσκομαι εκεί μαζί σας σήμερα.
Σας ευχαριστώ πολύ για το βραβείο και την τιμή που μου γίνεται να διακρίνουμε ανάμεσα σε τόσες διακεκριμένες επιστήμονες. Το βραβείο αυτό δεν ανήκει μόνο σε μένα, αλλά και σε όλες τις φοιτητρίες, φοιτητές, μέντορες και συνεργάτες που ανά τα χρόνια έχω γνωρίσει και έχουν συνεισφέρει ο κάθε ένας και κάθε μια με τον τρόπο τους στην εξέλιξη της πορείας μου και στην έρευνά μας για την καταπολέμηση της νόσου Alzheimer. Είναι πραγματικά χαρά και τιμή μου να εκπροσωπώ τις Ελληνίδες στις θετικές επιστήμες. Τα διεθνή αυτά βραβεία δρούν για μας ως εφαλτήριο να συνεχίσουμε να συνεισφέρουμε στην επιστήμη. Πρόκειται για μια εξαιρετική πρωτοβουλία και αξίζουν συγχαρητήρια στους εμπνευστές της. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι για την τιμητική αυτή διάκριση. Ευχαριστούμε πολύ.